Πλατεία Μαβίλη. Ένας τόπος μνήμης. Εκεί που πριν από 74 χρόνια ξεκίνησε το τέλος της ρωμανιώτικης κοινότητας των Εβραίων των Ιωαννίνων. Το πρωινό της 25ης Μαρτίου του 1944, οι Ναζί συγκεντρώνουν στην πλατεία και σε άλλα σημεία της πόλης 1.850 ανθρώπους. 80 φορτηγά τους μεταφέρουν στη Λάρισα. Λίγες μέρες μετά, οι γεννιώτες Εβραίοι θα περνούσαν τις πύλες της κόλασης στα ναζιστικά στρατόπεδα συγκέντρωσης. Περίπου 100-110 άτομα γλίτωσαν από τα στρατόπεδα συγκέντρωσης και επέστρεψαν στην Ελλάδα μετά τον πόλεμο. Άλλοι περίπου 60 διέφυγαν, είτε γιατί εντάχθηκαν στην εθνική αντίσταση, τα πιο νεότερα μέλη των εβραϊκών οικογενειών, είτε κάποιοι διέφυγαν όπως και οι δικοί μου γονείς στην Αθήνα και ακολούθησαν μια άλλη οδύσσια διαφυγής με τη βοήθεια των αντιστασιακών οργανώσεων, δηλαδή ουσιαστικά του ΕΑΜ, αλλά και των βρετανικών δικτύων που δρούσαν στην Αθήνα. Η οδός διαφυγής ήταν Εύβοια, Τσακέη της Εύβοιας και από εκεί με πλοία στη Μέση Σμύρνη και Μέση Ανατολή. Ήταν άλλος μια οδός διαφυγής, αφορούσε περίπου 40-50 άτομα μέλη της κοινότητας, αλλά σε αυτά τα 40-50 άτομα ήταν και οι δικοί μου γονείς. Σήμερα, η εβραϊκή κοινότητα Ιωαννίνων δεν αριθμεί περισσότερα από 50 μέλη, πολλά από τα οποία είναι ηλικιωμένα. Ανάμεσά τους είναι και 3 γυναίκες που επέζησαν από τα στρατόπεδα συγκέντρωσης. Έχουμε την τύχη να έχουμε 3 γυναίκες που έχουν επιζήσει από τα στρατόπεδα, που ζουν ακόμη, και αυτό έχει πολύ μεγάλη σημασία για την κοινότητά μας. Προφανώς η διατήρηση αυτής της κοινότητας πια είναι μια αναμέτρηση με το χρόνο, είναι πολύ δύσκολη η επιβίωση. Καταβάλουμε πάρα πολύ μεγάλη προσπάθεια να διατηρήσουμε την κοινότητα ζωντανή, να γίνονται κάποιες θρησκευτικές λειτουργίες στις μεγάλες γιορτές, να συμμετέχουμε στα δρόμενα της ζωής της πόλης, να διατηρήσουμε ζωντανή τη μνήμη αυτής της κοινότητας, να διατηρήσουμε την συναγωγή και το εβραϊκό νεκροταφείο σε πολύ καλή κατάσταση. Τα ίχνη του ρωμανιώτικου, του ελληνόφωνου δηλαδή εβραϊσμού, με παρουσία αιώνων στην πόλη των Ιωαννίνων, είναι αποτυπωμένα σε δρόμους και σοκάκια στις παλιές εμπορικές στοές, στο ιστορικό κέντρο, στο κάστρο. Το εβραϊκό νεκροταφείο στην οδό Μεγάλου Αλεξάνδρου, με το Υπουργείο Πολιτισμού να το έχει χαρακτηρίσει ιστορικό τόπο από το 2012. Η οδός Σούτσου, η μικρή Ρούγα όπως λεγόταν κάποτε, στη συνοικία Λιβαδιώτη. Η οδός Κουντουριώτου, με το παλιό εβραϊκό γεροκομείο να καταραίει, με το διατηρηταίο αρχοντικό του Λεβί και με τις ερημωμένες εβραϊκές κατοικίες. Η οδός Ιωσέφ Ελιγιά, που φέρει το όνομα του σημαντικού γεννιωτοεβραίου ποιητή. Σε αυτή την οδό από τις αρχές του 20ου αιώνα βρισκόταν η σχολή Αλιάνς με ένα εκπαιδευτικό σύστημα που συνδύαζε τη θρησκευτική και την κοσμική παιδεία και δίπλα της η νέα συναγωγή. Στη θέση της σήμερα υπάρχει μια πολυκατοικία στην οποία ζουν ηλικιωμένα μέλη της πολύ μικρής πια εβραϊκής κοινότητας. Μπορεί η νέα συναγωγή να ανήκει στο παρελθόν, αλλά η παλιά συναγωγή Καλ Καντός Γιασάν ή αλλιώς Μέγα Συναγώη μέσα στο κάστρο συνεχίζει να αποτελεί εδώ και 2 αιώνες περίπου τον πυρήνα της εβραϊκής κοινότητας. Η διάσωση της συναγωγής αυτής οφείλεται στο γεγονός ότι κατά την κατοχή, με πρωτοβουλία του Δημάρχου Δημητρίου Βλαχλίδη, η Ζωσιμαία Βιβλιοθήκη μετέφερε τα βιβλία της εκεί. Η Εβραϊκή Συναγωγή των Ιωαννίνων είναι η μεγαλύτερη στην Ελλάδα και ίσως η μεγαλύτερη των Βαλκανίων.
Βρισκόμαστε στο χώρο της Ιεράς Συναγωγής των Ιωαννίνων, η λεγόμενη παλιά συναγωγή, η οποία χτίστηκε σύμφωνα με την επιγραφή που υπάρχει στην είσοδο το 1828, πιθανότατα σε χώρο που ήταν επίσης συναγωγή. Ίσως πρόκειται για ριζική ανακαίνιση μιας παλιότερης συναγωγής. Οφείλω να υπογραμμίσω ότι στην πόλη υπήρχε και μία ακόμη συναγωγή μεγάλη, έξω από τα τείχη του κάστρου, στην οδό Ιωσέφ Ελιγιά. Η συναγωγή αυτή καταστράφηκε κατά τη διάρκεια του πολέμου, οι Γερμανοί τη χρησιμοποίησαν ως στάβλο και έτσι τη δεκαετία του 60 κατεδαφίστηκε. Υπάρχουν μόνο κάποια ερείπια, κάποιες πέτρες, κάποιες επιγραφές από εκείνη τη συναγωγή και αυτό έχει ιδιαίτερη σημασία γιατί έχουμε κάποια δείγματα που μας θυμίζουν την ιστορία αυτής της συναγωγής. Και βέβαια εκείνο το οποίο βλέπει κανένας μέσα στην Ρωμανιώτικη Συναγωγή των Ιωαννίνων είναι η εκτεταμένη χρήση του ασημιού, το οποίο δεν υπάρχει στις άλλες κοινότητες και αυτό είναι καθαρά ένδειξη της πολύ μεγάλης αλληλεπίδρασης που υπήρχε ανάμεσα στις κοινότητες που διαβίωσαν διαμέσου των αιώνων στην πόλη των Ιωαννίνων και της επίδρασης που άσκησε στην ζωή των Εβραίων η αργυροχοΐα που άκμαζε στα Γιάννηνα τους τελευταίους αιώνες. Έτσι οι Εβραίοι χρησιμοποίησαν ασημένια σκεύη στην καθημερινή τους ζωή, αλλά χρησιμοποίησαν και στην συναγωγή. Και αυτό είναι ένα μοναδικό φαινόμενο που δεν το βρίσκει κανένας στις άλλες εβραϊκές κοινότητες της χώρας.